παραστατικού κεφαλαίου να θολώσουν τα νερά, να αφήσουν εκκρεμότητες, να υλοποιήσουν σενάρια συνεργασίας της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, ο λαός το έπαιξε γρήγορα και σωστά. Και στέλνει το μήνυμα πως οι δυνάμεις, οι δημοκρατικές, οι δυνάμεις της προόδου θα βρουν την έκφρασή τους στις 4 του Οκτώβρη στο πρόσωπο του Γιώργου Παπανδρέου και του ΠΑΣΟΚ για να μπορέσουν να περπατήσουν όλα εκείνα τα ζητήματα που αφορούν την κοινωνία στο σύνολό της, την ενότητα της κοινωνίας, την ιδεολογική προσπάθεια της κοινωνίας για να βγούμε από τη σημερινή κρίση. Βρισκόμαστε στην τελική ευθεία και πρέπει να εντείνουμε τις προσπάθειές μας. Πρέπει να κρατάμε ψηφοδέλτια ΠΑΣΟΚ